Αυτό τώρα το γκρουπ είναι οι φιλοξενούμενοι μας. Θα παρακαλέσουμε τον κύριο Χρήστο Ροίδη, τον δάσκαλό τους, να έχει το μικρόφωνο. Καλησπέρα σας από την όμορφη Γαστούνη της Ηλίας και από το μουσικοχορευτικό όμιλο «Οι Ρίζες μας». Πριν 1,5 μήνα περίπου επισκέφθηκε τα δικά μας μέρη το μεγάλο σας τμήμα χορεύοντας χορούς στο δικό μας φεστιβάλ. Σε ανταπόκριση αυτής της φιλοξενίας είμαστε εμείς απόψε εδώ να σας παρουσιάσουμε χορούς της Μικράς Ασίας. Η Γαστούνη είναι μια πόλη έδρα πια του Δήμου Ποινιού, του καλλικρατικού Δήμου Ποινιού, με 10.000 περίπου κατοίκους και ίσως δεν το γνωρίζετε αυτό, οι περισσότεροι κάτοικοι, τα 2 τρίτα, είναι Μικρασιάτες, οι οποίοι ήρθαν μετά το 1922 και κατοικούν στη Γαστούνη και σε άλλα χωριά της Ηλίας. Εμείς λοιπόν θα σας παρουσιάσουμε απόψε μικρασιάτικους χορούς, γιατί και τα παιδιά είναι απόγονοι Μικρασιατών, χορούς σιρτούς, καρσιλαμάδες, ζεϊμπέκικους, χορούς του γάμου και της χαράς. Να ευχαριστήσουμε το σύλλογό σας για την πρόσκλησή του, όλο το Διοικητικό Συμβούλιο και ιδιαίτερα το φίλο μου τον Τάσο εδώ, που είμαστε χρόνια μαζί σε αυτό το είδος και σε αυτό το μετερίζει της παράδοσης. Βλέπω ότι έχει πάρα πολλά παιδιά εδώ, άρα γίνεται πολύ καλή δουλειά. Χαίρομαι γι' αυτό και χαίρομαι ακόμα περισσότερο που είστε τόσοι πολλοί απόψε σε αυτή την πλατεία. Ξεκινάμε λοιπόν με ένα καλωσόρισμα. Σας ευχαριστούμε.
θα σου πάρω πασούμαγια και παντόφλες. Και μετά το μπάλο συνεχίζουμε με το Ολμάς. Ο επόμενος χορός, που λέγεται χορός των κουταλιών ή κόνιαρης, συνήθισαν να κρατούσαν στα χέρια κουτάλια ή ποτηράκια ή ζήλια.
μεθώ, ο χάμαν μέρα νύχτα τραγουδώ, ο χάμαν μέρα νύχτα τραγουδώ. Και το τερτί μου, ο χάμαν στο μπουζούκι μου ξεχνώ. Και το τερτί μου, ο χάμαν στο μπουζούκι μου ξεχνώ. Να σηκείς και μέρα γιατί όλο λες, ο χάμανα, κουκλά μου πως δεν με θες. Γιατί όλο λες, ο χάμανα, κουκλά μου πως δεν με θες. Τα κορδελάκια σου με του παράνε, ο χάμανα, πως με κογιονάρανε. Με του παράνε, ο χάμανα, πως με κογιονάρανε. Πώς μου το σκάσες, ο χάμανα, με ένα μαγκά το στρίψες. Πώς μου το σκάσες, ο χάμανα, με το μαγκά το βρύψες.
σου τα μαυρά, τα ματάκια σου τα μαυρά, που είναι όλο φωτιά και λαμπρά. Με τον πολίτικο Χασάπικο και με τη γνωστή Χασαπιά «Έχε γεια, πάντα γεια». Σας ευχαριστούμε για τη φιλοξενία.
ξενύχισε με. Στο γάλατα θα πιω κρασί, στο πέρα θα με βήσω και μέσα στο γεντίκουλε κοπέλα θα αγαπήσω. Έφυγε πάντα για τα μίλησα με όνειρο, ήτανε τα εισμονήσε με.